Το Comedy Song 7 θα είναι το τελευταίο μου βίντεο. So, επειδή άνοιξα το κανάλι με το Comedy Song 1, όταν αποφασίσω να σταματήσω for good το YouTubing, Τώρα είμαστε στο 6. ναι. Wow. Επειδή το πρώτο μου βίντεο ήταν το 1, Και πότε, έχει χρόνια, 2, 3, 5, 10, 20. και το 6. Όχι, που είναι το 7. Αν ξέρω. Πραγματικά τώρα τελευταία σκεφτούν εσύ 3 μήνες να κάνω βίντεο. Μπήκα σε μια φάση που πάντα έμπαιρνα σε φάσεις που δεν είχα όρεξη, but I knew I would come back. Τούτη φορά μπήκα σε μια φάση και δεν ήξερα θα έρχομαι πίσω. Και ακόμα νιώθω το. Εχτες κάποτε κάνω πράγματα για να αναγκάζω τον εαυτό μου να κάνω βίντεο. Εχτες τη νύχτα έκανα tweet, YouTube post, Instagram post και είπα ότι έφυγα τώρα από την τρύπα που κάνω content και να κάνω content. Έγραψα εδώ Έτσι κάνω εγώ. επειδή έγραψα το πρέπει να το κάνω. Ο μόνος τρόπος για να παγιδεύσω είναι ας πούμε που έκανα τον μαραθώνιο για 80 χιλιόμετρα που την είδες τέλος πάντων. Δεν το είδα αλλά ξέρω ότι Έκαμα το, είπα το, έπρεπε να το πω, να το κάνω την μέρα. Εγώ δεν είχα καν προετοιμαστεί οτιδήποτε, αλλά επειδή το είπα, έπρεπε να το κάνω. Άρα είναι ένας πολλά καλός τρόπος, παιδιά, για όλους μας, ή να κάνετε post στο Instagram ή να το πείτε σε όλους τους φίλους σας να κάνουν το πράγμα,